Ένας φορητός μετεωρολογικός σταθμός είναι ιδανικός για κάθε σπίτι, γραφείο ή οποιοδήποτε άλλο χώρο και μπορεί να αντικαταστήσει τα παλιά αναλογικά υγρόμετρα και θερμόμετρα τοίχου που έχουμε συνηθίσει να βλέπουμε. Το συγκεκριμένο μοντέλο της Smart Electronics τροφοδοτείται από μία μπαταρία 2α, η οποία του δίνει πάρα πολλές μέρες αυτονομίας, μήνες βασικά, και διαθέτει 3 πλήκτρα στο πίσω μέρος του αλλά και ένα στο πάνω μέρος του. Το φως ενεργοποιείται από το πλήκτρο στο πάνω μέρος του, να μπορείτε να βλέπετε στο σκοτάδι την οθόνη LCD, ενώ τα πλήκτρα στο πίσω μέρος εναλλάσσουν τις λειτουργίες του. Μπορεί λοιπόν να προβάλλει την μέγιστη ή την ελάχιστη τιμή υγρασίας και θερμοκρασίας που έχει ανιχνεύσει καθ' όλη τη διάρκεια κατά την οποία είναι ενεργοποιημένο. Μπορείτε επίσης να ορίσετε αντί για υγρασία και θερμοκρασία να δείχνει 2 θερμοκρασίες, μία εσωτερικού χώρου που λαμβάνει η ίδια συσκευή και μία εξωτερικού χώρου που λαμβάνει ο δέκτης αυτός, τον οποίο τοποθετείται για παράδειγμα στο μπαλκόνι ή σε κάθε περίπτωση έξω ή σε κάποιο άλλο χώρο, ή μπορεί σε κάποιο χώρο που ψύχεται, ώστε να μπορείτε να διαβάζει 2 διαφορετικές θερμοκρασίες, ή μπορείτε πολύ απλά να βλέπετε την ώρα. Διαθέτει και ενσωματωμένο ξυπνητήριο, οπότε μπορείτε να το ορίσετε να σας ξυπνάει την προκαθορισμένη ώρα, και γενικότερα είναι μια πολύ οικονομική και αξιόπιστη λύση για κάθε χώρο και σπίτι. Θα το βρείτε στο www.smartkey.gr.